Εδώ βλέπουμε την αντιπροσωπεία της Mercedes. Αυτό είναι το πρώτο μας αυτοκίνητο, η πρώτη μας Mercedes, και σήμερα θα τη δώσουμε, θα την πουλήσουμε. Ωραία Mercedes και αυτή, αλλά ήρθε η ώρα να πηγαίνει. Ας πει και αυτό, η Mercedes μας έχει πάει στην άκρη του Θεού και πίσω. Μας γυρνάει, μας πάει παντού. Και σήμερα είναι η τελευταία της ημέρα στην κατοχή μας. Και μετά προχωράμε και βλέπουμε την καινούργια μας Mercedes, η οποία είναι αυτή εδώ. Αυτή είναι λίγο πιο μεγάλη Mercedes. Και από πίσω ακριβώς βλέπουμε τη Mercedes της γυναίκας, η οποία είναι μια μικρή Mercedes. Έτσι που λέτε, έχουμε πολλές Mercedes, γιατί έχουμε καλό γούστο στα αυτοκίνητα. Γι' αυτό. Σήμερα έχουμε σαν αντιπροσωπεία εδώ. Οι γείτονες είμαι σίγουρος ότι μας έχουν λατρέψει που έχουμε τόσες πολλές. Γιατί αναβαθμίζουμε και τη γειτονιά λίγο. Και ένας κύριος περνάει. Όλες μας οι Mercedes. Τώρα περνάει αυτός ο κύριος. Πέρασε. Ωραία ήταν και αυτή. Μας πήγε, μας πάτρεψε, μας έκανε χαμός. Τώρα πάμε στην επόμενη. Και στις γυναίκες. Άμα κάνουμε λίγο πιο πίσω μπορεί να τις χωρέσει και στην οθόνη ολόκληρη. Μας παίρνει εδώ λίγο το. Να είμαστε. Έτσι που λέτε.